Ποια είναι άραγε η ομορφότερη? Το αιώνιο ερώτημα των μύθων παίρνει σάρκα και οστά στο Πολιτιστικό Κέντρο Τέχνης και Λόγου Νίκη Παπαθεοχάρη. Ένα μήλο, 3 θεές και ένας πρίγκιπας. Όλες του έταξαν δώρα σημαντικά για να πάρουν τον τίτλο της καλής της. Η συνέχεια όμως είναι γνωστή. Η Αφροδίτη δίνει την Ελένη στον Πάριο ως έπαθλο και κερδίζει τον τίτλο της ομορφότερης. Η Ελένη δίνεται στον Πάριο ως έπαθλο και κερδίζει εντός εισαγωγικών τον τίτλο της αιώνιας άπιστης. Είναι το σημείο που η γυναικεία ομορφιά δαιμονοποιείται ως πηγή κινδύνων και δεινών. Στο Πολιτιστικό Κέντρο Τέχνης και Λόγου, η Νίκη συνδέει το παρελθόν με το παρόν, εμπνέεται από τον ήλιο της Έριδος και μας δίνει μία σύγχρονη φιγούρα, η οποία με αυτοπεποίθηση αδιαφορεί για τη διεκδίκηση του μήλου, με το μότο «Όποιο μήλο με θέλει, να με διεκδικήσει».